Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω και να σας πω λίγα λόγια για το light jigging, για την τεχνική, τον εξοπλισμό, τι θα χρειαστούμε, τα πλανάκια, τον τρόπο που το κάνουμε. Αλλά πριν σας πω οτιδήποτε, θα ήθελα να κάνω μια διευκρίνηση, γιατί όπως με έχετε παρακολουθήσει θα έχετε δει ότι έχω βγάλει κάποια βιντεάκια τα οποία καθοδηγούν με το δικό μου τρόπο εσάς σε κάποιες τεχνικές, είτε στον εξοπλισμό είτε στο οτιδήποτε έχει να κάνει με το ψάρεμα. Θα ήθελα να διευκρινίσω ότι δεν είναι σόνι και καλά αυτά που λέω εγώ τα σωστά, το 100% σωστό και για εσάς. Το έχω δουλέψει, έχω δει πως ότι έχει απόδοση. Να ξέρετε ότι πριν βγάλω ένα βίντεο το περνάω ψηλή κρυσάρα. Ποτέ δεν βγάζω ένα βίντεο μετά από 2 φορές ψάρεμα να πω εντάξει, έτσι θα δουλέψετε το tie rubber, έτσι θα κάνετε το slow, το light, οτιδήποτε. Θέλω να είμαι 100% σίγουρος ότι θα είναι έτσι τα πράγματα όπως ακριβώς σας τα λέω, αν μπορώ να φτάσω στο 100%. Απλά σας διευκρινίζω αυτό γιατί κάποιες φορές υπάρχουν κάποιοι ανθρώποι οι οποίοι μπορούν να μου πούνε ξέρεις κάτι, αυτό δεν είναι σωστό που έκανες ή το άλλο ή το άλλο. Καθένας, θέλω να πω, έχει το δικό του τρόπο στο ψάρεμα. Μπορεί αυτό που του λέω εγώ να είναι μια βάση, μια αφετηρία, μια ιδέα, ένα οτιδήποτε, ένα έβασμα για να σε κινήσει να ψαρέψεις με αυτόν τον τρόπο, και εσύ μπορεί να τα αλλάξεις, να κάνεις οτιδήποτε θες. Αυτή ήταν η διευκρίνησή μου. Ήθελα να το πω, να καθαρίσω ότι αυτά αφορά ό,τι λέω, είναι αυτό που έχω δοκιμάσει εγώ και δεν είναι σόνι και καλά το πιο σωστό και ότι αυτό είναι και τέρμα. Δεν είμαι απόλυτος. Λοιπόν, πάμε να πούμε λίγα λόγια τώρα για το light jigging. Να σας πω ότι αυτό το σημερινό θα είναι λίγο σαν περιήγηση. Δηλαδή θα μιλάμε και θα ψαρεύουμε παράλληλα. Όπως βλέπετε ήδη με βοηθάει η μηχανή μου, έχω μιλήσει για τη Motor Guide πιο πριν σε άλλο βιντεάκι μου. Έχω βέβαια και τον απόλυτο σύμμαχό μου, το βυθόμετρό μου. Όσο θα μιλάμε, άμα βλέπουμε και κανένα ψαράκι θα ρίχνουμε και θα το προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Να υπάρχει και λίγο πιο πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, κατά πρώτα να σας πω ότι light jigging εννοούμε όταν μιλάμε πάντα για jigging, έτσι, και μιλάμε για μαλακά καλάμια, πιο μαλακά από αυτά που ξέρουμε, που έχουμε συνηθίσει να συζητάμε για τα jigging καλάμια. Θα χρειαστούμε μαλακά καλάμια γιατί θα βάλουμε μικρά γραμμάρια. Όταν λέω light jigging για εμένα προσωπικά εννοώ από 20 έως 30 γραμμάρια, από 20-30 γραμμάρια έως και τα 80 το ανώτερο. Αυτό θεωρώ εγώ light jigging. Οπότε για να μπορέσουμε να δουλέψουμε την τεχνική με αυτά τα μικρά πλανάκια θα χρειαστούμε μαλακά καλάμια. Όχι μαλακά εντελώς, θα σας δείξω τι εννοώ σε λίγο. Ας δούμε τώρα εδώ το δούλεμα που κάνει το καλάμι. Έτσι, έχω βάλει επάνω 50 γραμμάρια πλάνο. Λοιπόν, το καλάμι μας, εμένα προσωπικά αυτό το καλάμι το χρησιμοποιώ είναι από το tie rubber. Μέχρι εδώ, όπως θα δείτε, είναι σχεδόν άκαμπτο και μου δουλεύουν οι 40 πόντι που είναι μπροστά, που είναι πιο μαλακό. Αυτό με βοηθάει πάρα πολύ στο jigging, στο ζυγκάρισμα. Προσωπικά για μένα θεωρώ jigging και πολύ σκληρά καλάμια ότι δεν μου δουλεύουν. Θέλω ελαστικότητα. Πρέπει το μέταλλο κατά κάποιο τρόπο να πάρει ζωή. Λοιπόν, βλέπετε πως δουλεύει τώρα το καλάμι μου. Δεν μιλάω για slow light, ούτε μιλάω για jigging light. Μιλάω για όλα τα πλανάκια, για όλες αυτές τις τεχνικές. Γιατί τι μπορώ να κάνω τώρα, ας πούμε, έτσι. Όταν αφήσω τη μηχανή μου, όπως σας έχω δείξει και σε άλλο βίντεο, να την πάω λίγο πιο αριστερά, να εξαγκυρώσω. Λοιπόν, θα δείτε ότι αυτά τα πλανάκια που χρησιμοποιώ τώρα είναι και για slow. Είναι φαρδί πλάνη. Οπότε τι μπορώ να κάνω? Αν δω τα ψάρια ότι είναι ανόρεχτα, δεν κυνηγάνε εύκολα κτλ, θα το δουλέψω πιο αργά, με αυτόν τον ρυθμό. Ας κάνω άλλη μία, θα ανεβάσω και να σας δείξω και τι πλανάκια χρησιμοποιώ. Οπότε έχουμε το καλάμι που σας είπα πριν, προσωπικά είναι από tie rubber. Ο μηχανισμός μου είναι bait casting. Με βοηθάει πάρα πολύ στα πολύ ψηλά νήματα, στη τύλιξή τους. Μαγνητικά φρένα εννοείται, από το tie rubber και αυτό.
Δεν χρειαζόμαστε τρελό εξοπλισμό. Υπάρχουν εξειδικευμένα εργαλεία πάνω στο light, ειδικά για τα καλάμια θα σας πω, αλλά αν έχετε στην κάμα σας ένα τέτοιο καλαμάκι, ένα μαλακό καλάμι με το tie rubber, όχι πολύ μαλακό, γιατί δεν θα χτυπάει. Στα βάθη που ψαρεύουμε, που ξεκινάμε από τα 30-35, εγώ που έχω τη motor guide, μπορώ να πάω θόρυβα σε αυτά τα μέτρα, έως το πολύ τα 60. Εάν φτάσω στα 60 μέτρα με ένα πολύ μαλακό καλάμι, θα καρμπουριάζει τόσο πολύ που δεν θα μου χτυπάει. Δηλαδή την ώρα που θα πάω να σηκώσω εγώ τον πλάνο, ο πλάνος ακόμα θα κατεβαίνει. Δεν θέλουμε τόσο μαλακά καλάμια. Όπως σας είπα πριν, θέλουμε να έχουν λίγο νεύρο. Λοιπόν, το νήμα μου είναι 0,14. Από το βυθό φεύγω, δεν βλέπω κάτι. Προχωράμε και συζητάμε και το λέμε ακόμα. Λοιπόν, το νήμα μου είναι 0,14, οκτάκλωνο, καλής ποιότητας. Και το παράμαλό μου, το ανώτερο που έχω βάλει σήμερα, είναι το 0,37. Αόρατη πετονιά, περίπου στα 2-3 μέτρα, δεν χρειαζόμαστε παραπάνω. Ό,τι ακριβώς κάνουμε και στο tie rubber, γιατί αυτό είναι έτσι λίγο κλεμμένο από το tie rubber η τεχνική. Μου ήρθε μια μέρα, ας πούμε, δεν τρώγαν στο tie rubber, έβαλα ένα πλανάκι μικρό που είχα και σε εκτίμηση και πήρα ψάρια. Οπότε λίγο άρχισα να το χρησιμοποιώ και πιο πολύ αυτή τη τεχνική και μου άρεσε. Και μου αρέσει σαν τεχνική γιατί δεν μου αρέσει να κάθομαι και ήσυχος. Δεν μου αρέσουν δηλαδή θέλω να χτυπάω, θέλω να κοπανιέμαι που λέμε. Λοιπόν, μου αρέσει το jigging γι' αυτό και σε όσους αρέσει το jigging θα δείτε ότι σαν έτσι ελαφριά τεχνική θα σας καλύψει. Αυτός είναι ένας τύπος πλάνου που χρησιμοποιώ για την τεχνική του light jigging. Αυτό το πλανάκι έρχεται από το shore cast, δηλαδή από το ψάρεμα από την ακτή. Ρίχνουμε σαν shore jigging τέλος πάντων για όσους ξέρουν. Αλλά δεν στεκόμαστε εδώ. Μπορούμε να ψαρέψουμε, να χρησιμοποιήσουμε πλανάκια από όλες τις τεχνικές. Δείτε εδώ μερικά παραδείγματα. Από το shore, από το λίγο το πιο heavy LRF ας πούμε. Τέτοιους πλάνους. Οτιδήποτε είναι αυτό. Αυτού του είδους τα καλάμια μπορούν να δώσουν κίνηση σε όλα αυτά τα πλανάκια. Μέχρι εδώ, το πιο ανώτερο στα 80. Δεν λέω για τη μάρκα, τον τύπο, μην το παρεξηγήσουμε. Αυτός μ' αρέσει, εκεί τον έχω μέχρι τα 80 γραμμάρια. Αυτόν θα τον χρησιμοποιήσω στα πιο βαθιά νερά και όπου βλέπω πολύ μπουλούκι με ψηλό. Όταν έχει πολύ ψηλό μέσα είναι λίγο δύσκολο να κυνηγήσουν αυτά τα μικρά. Θα κυνηγήσουν πιο πολύ εύκολα τα μεγάλα. Αυτά τα μικρά θα τα χρησιμοποιήσω σε πονηρές μεριές, σε πιο ριχά μέρη και όπου μπορεί να δω 1-2 ψάρια, 3 και να μην δω ψηλό, να μην κυνηγάνε, να είναι αραχτά που λέμε. Εκεί θα μου δώσουν, θα μου κάνουν δουλειά από όσο έχω παρατηρήσει, έτσι. Λοιπόν, είπαμε και το καλάμι, το μοτέρ, απλά πράγματα. Μην πιστέψετε ότι επειδή είναι light θα αναμετρηθείτε με μικρά ψαράκια. Δεν είναι μόνο μικρά ψάρια. Έχουμε πάρει ψάρια καλά, 3-4 κιλά. Για μένα 3-4 κιλά ψάρι θεωρείται ένα πάρα πολύ καλό ψάρι. Λοιπόν, για συναγρίδες πιο πολύ. Αλλά να ξέρετε, οι συναγρίδες δεν ξέρουν από πού τους ήρθε. Όταν μιλάμε και για ριχά νερά και μιλάμε και για ηρεμία από πάνω, που δεν δουλεύουμε μηχανική, αλλά δουλεύουμε την ηλεκτρική μας, όπως έχουμε ξαναπεί. Δεν ξέρουν από πού τους ήρθε, τρώνε σαν χαζές. Σας είπα και πιο πριν, για να μην το ξεχάσω, σας είπα και πιο πριν ότι τα βάθη που ψαρεύουμε είναι από τα 30. Εντάξει, το 30 είναι πολύ λίγο, έτσι, θέλει πολύ ηρεμία η θάλασσα, θέλει ηλεκτρική μηχανή οπωσδήποτε και να είναι και ξημέρωμα ή νύχτωμα, το οποίο τα κοροϊδεύει τα ψάρια, γιατί στη ρηχή ζώνη έχουμε καλά ψάρια, τα μουρλαίνει, δηλαδή πραγματικά όπου έχουμε ψάρια με αυτή την τεχνική θα δείτε καλές ψαριές. Έστω ένα, έτσι, δεν πάμε να πάρουμε να σηκώσουμε το βυθό. Έως, όπως είπα πριν, εγώ προσωπικά το ψαρεύω μέχρι τα 60 μέτρα. Παραπάνω δεν έχω λόγο να βάλω light. Στα πιο βαθιά νερά θα πάω σε άλλες. Εδώ λοιπόν έχω βάλει ένα σημάδι. Είναι ένα κομματάκι έτσι που δίνει ψαράκια. Βλέπω στο βυθόμετρό μου. Έχω 41 μέτρα και έχω και ένα μπουλουκάκι ψηλό. Είμαι κόντρα στον αέρα. Οπότε τώρα, αφού θα αγκυρώσω, θα με φέρει και προς τα πίσω, μιας και το πέρασα το κομμάτι, έτσι.
από εδώ. Λοιπόν, να περιμένουμε λίγο να αγκυρώσει. Όντως βλέπουμε κάτι έτσι από κάτω κινείται. Το πρανάκι μας είναι 50 γραμμάρια. Πάμε να δούμε τώρα εάν είμαστε τυχεροί και φάνε. Δείτε πόσο ωραία έτσι βοηθάει και το ξετύλιγμα να γίνεται εύκολα με τον κατανεμητή. Λοιπόν, και αφού βλέπουμε και τον πλάνο μας που κατεβαίνει εδώ, είναι μικρά τα ψάρια, δεν είναι μεγάλα. Λοιπόν, αφού πατώσει, χτυπάμε. Δεν μας ακολούθησε κανένα. Τα ψάρια ήταν ψηλά, ακολουθήσαν τον πλάνο προς τα κάτω ή φοβηθήκαν και κρυφθήκαν. Τα μέτρα είναι λίγα, έτσι το βλέπουμε. Θα ξαναπροσπαθήσουμε. Έχουμε και θόρυβο δυστυχώς λόγω του κύματος. Τώρα λοιπόν θα πάω τη μηχανή μου προς τα δεξιά λιγάκι για να με πάρει το ρέμα από τη μεριά που ψαρεύω και θα ξεαγκυρώσω, τόσο ώστε να ψάξω λίγο παραπάνω τόπο. Δείτε το καλάμι πως δίνει κίνηση στον πλάνο. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το ψάρεμα λόγω εξοπλισμού που είναι πανάλαφρος και λόγω των ρηχών νερών σχετικά που ψαρεύουμε, όχι σχετικά, είναι ρηχά τα νερά που ψαρεύουμε, είναι τόσο ξεκούραστο που θα μπορείτε να ψαρεύετε όλη μέρα. Προσωπικά ψαρεύω την ώρα που θα μπω μέχρι που θα βγω ασταμάτητα. Το μόνο σταματάω για να βρω κανένα τόπο, κανένα κομμάτι καινούριο. Δεν με κουράζει καθόλου. Πολλές φορές δημιουργώ και την κίνηση με το μοτέρ μου, όπως κάνουμε και στο slow. Θα δείτε τώρα. Χωρίς να πολύ κουνάω το καλάμι μου, δεν χρειάζεται να κουράζομαι σε αυτό. Λοιπόν, δείτε. Αυτή τη στιγμή δεν κουνάω το καλάμι μου με το χέρι μου. Κάνω μια ολόκληρη περιστροφή με τον μηχανισμό το bait casting, με την δύναμη που του δίνω και με το retrieve που έχει είναι ικανό να σηκώσει το πλανάκι και να το κάνει όλη τη δουλειά μόνο το καλάμι, χωρίς εγώ να κάνω τίποτα. Άλλος ένας τρόπος και αποδοτικός είναι στο ψάρεμά μας και δεν κουραζόμαστε. Εδώ βλέπουμε λοιπόν πάλι δύο ψαράκια στο βυθόμετρό μας. Πολύ ρηχά τα νερά, έτσι 38 μέτρα. Για να δούμε αν είμαστε εδώ τυχεροί. Θα αγκυρώσουμε. Αλλάζουμε και το ρυθμό. Βλέπουμε τις εικόνες εδώ στο βυθόμετρο, είναι πραγματικά απίστευτες, είναι πεντακάθαρες. Έχουμε ένα καλό ψάρι από κάτω, αλλά για να δούμε αν θα φάει. Να του. Όχι! Όχι ρε παιδιά, όχι. Όχι, έφαγε. Όχι. Δεν το πιστεύω, 3 αγκίστρια. Ελπίζω να φάνηκε στην κάμερα. Έχει, αυτή η τεχνική έχει έτσι λίγο suspense, αγωνία. Και έχει και τις αποτυχίες της βεβαίως, όπως όλες. Ήταν πολύ ωραίο χτύπημα, αλλά παρέμεινε χτύπημα. Και όπως λέγανε και οι παλιοί και ο μέντοράς μου, ότι οι τσιμπιές δεν τηγανίζονται. Πάμε παρακάτω.
κίνηση. Και συνήθως όταν βλέπω ψηλό από πάνω, από κάτω έχει ψάρια. Γιατί το κυνηγάνε. Ναι. Θα αγκυρώσω, να μην φύγω γρήγορα από τον τόπο. Για λίγο θα αγκυρώσω, έτσι. Δεν το κάνω για... Όσοι είστε τυχεροί, ας πούμε, και έχετε αυτή τη μηχανή, τη Motor Guide, αυτό θα κάνετε, αν θέλετε, έτσι. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είστε συνεχώς αγκυρωμένοι, πρέπει να φεύγουμε και λίγο από τον τόπο. Και τώρα, αφού ξεαγκύρωσα, βλέπω και το πλάνο μου που έχει κατέβει κάτω. Αυτό το κάνω, αγκυρώνω μέχρι να φτάσει σχεδόν στο βυθό ο πλάνος μου, για να μην έχω πολύ μεγάλο blowback, να μην είμαι πολύ μακριά. Αφού είναι ο βυθός μου χαμηλά και ανεβάζω μόνο από 8-10 μέτρα επάνω, τότε ας μην έχω την άγκυρα, δεν με πειράζει. Θα παίξω λίγο πιο νευρικά, γιατί έχω την εντύπωση ότι όταν σε χτυπάει ένα ψάρι και δεν πιάνεται σε τόσα αγκίστρια, πάει να πει όχι ότι είσαι γρήγορος, πάει να πει τους αργός. Στο γρήγορο χτύπημα μπορεί ένα ψάρι να μην κουνηθεί καθόλου να πάει, να μην ασχοληθεί καθόλου με σένα. Οπότε αν δω χτύπημα το οποίο είναι άστοχο, τις περισσότερες φορές δεν πάω πιο αργά, πάω πιο γρήγορα και βλέπω ότι τελικά τα νευριάζω και χτυπάνε. Και αυτό σας λέω έτσι από ψαρέματα που έχω κάνει πολλές φορές με αυτό το ψάρεμα. Από το καλοκαίρι, έχουμε μήνα Δεκέμβρη, και από τον Ιούνιο δοκιμάζω αυτό το ψάρεμα πολύ εντατικά όπου πηγαίνω. Να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ αποδοτικό το καλοκαίρι. Πάρα πολύ. Έχει πάρα πολλά ψάρια μικρά, έχει τσαουσάκια, έχει κοκάλια. Είναι τόσα ψάρια που παλεύουμε να τα πάρουμε με άλλους τρόπους και δεν μπορούμε κιόλας, έτσι. Ενώ με τέτοια μικρά πλανάκια εύκολα μπορούμε να παίρνουμε αυτά τα ψάρια. Βλέπετε τα χτυπήματα ότι είναι διαφορετικά κάθε φορά. Δεν χρειάζεται να κάνετε το ίδιο χτύπημα συνέχεια. Αλλάξτε λίγο, δώστε λίγο έτσι ζωή στο σίδερο, στον πλάνο μας. Το που προσπαθούμε να κάνουμε με ένα πλάνο είναι να δείξουμε ότι είναι ένα μικρό ψαράκι το οποίο είναι χτυπημένο και αιμορραγεί, ψοφάει, πεθαίνει. Εύκολη μπουκιά για το οποιοδήποτε ψάρι. Αυτό θέλουμε να του παρουσιάσουμε, ότι είναι μια εύκολη μπουκιά για τον οποιοδήποτε κυνηγό. Τι λες ρε φίλε?
Όχι.